Να καλέσω το φίλο το Στέλιο τον Ορφανό να μας πει για την πνευμονική υπέρταση και την ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση. Ευχαριστώ πολύ και θα ήθελα να ευχαριστήσω τους καθηγητές, τον κύριο Μπούρο και τον κύριο Παπύρη για την τιμητική πρόσκληση, όπως και την υπόλοιπη Οργανωτική Επιτροπή. Είναι πολύ χαρά να είμαι μαζί σας. Αμέσως ξεκινάμε. Να θυμίσω σε όλους ότι ο ορισμός της πνευμονικής υπέρτασης είναι όταν έχουμε πάνω από 25 mm αργύρου πίεση μέση της πνευμονικής αρτηρίας. Αυτός είναι ο γενικά ορισμός πνευμονική υπέρταση. Η πνευμονική αρτηριακή υπέρταση, η οποία δεν θα μας απασχολήσει σήμερα, ορίζεται όπως βλέπετε στο slide, πάλι με μια μέση πίεση πάνω από 25, με μια ενσφήνωση που είναι κάτω από 15, δηλαδή αποκλείεται η αριστερή νόσος, και θα πρέπει η αυξημένη αυτή πίεση να είναι αποτέλεσμα αυξημένης αγκιακής αντίστασης στο πνευμονικό αγκιακό δέντρο, που και αυτό το γεγονός είναι αποτέλεσμα της αυξημένης αναδόμησης και αγκιοσύσπασης. Οι ορισμοί έχουν αυτοί παραμείνει οι ίδιοι. Να θυμίσω ότι ανά 5 χρόνια γίνονται διεθνή meetings, concession meetings όπως λέγονται, τα οποία και δίνουν τα statement papers, των οποίων επακόλουθο είναι τα guidelines, σαν αυτό που βλέπετε, που είναι αυτό που ισχύει τώρα. Για την ώρα ισχύουν πάντα τα αποφασιστέντα στον Dana Point της Καλιφόρνια το 2008 και το 2009 βγήκαν αυτές οι guidelines, τις οποίες και ακολουθούμε. Αλλά για όσους δεν το ξέρουν, το Φεβρουάριο φέτος έγινε το επόμενο συνέδριο στην Νίκαια της Γαλλίας. Αναμένονται τώρα, μάλλον στις αρχές του άλλου χρόνου, τα καινούργια papers και τα καινούργια guidelines τα οποία θα βγουν. Μετανήν ισχύοντα, τα οποία δεν θα αλλάξουν πάρα πολύ, υπάρχουν 5 groups όσον αφορά την ταξινόμηση της πνευμονικής υπέρτασης. Το πρώτο group είναι η πνευμονική αρτηριακή υπέρταση, που δεν θα μας απασχολήσει. Το δεύτερο group, που είναι και η συχνότερη αιτία ύπαρξης πνευμονικής υπέρτασης στο δυτικό κόσμο, είναι αριστερή καρδιακή νόσος. Το τρίτο group, που είναι η δεύτερη αιτία ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης, μη πνευμονικής αρτηριακής δηλαδή, πάλι στο δυτικό κόσμο είναι οι αναπνευστικές νόσοι, δηλαδή τα χωράφια τα δικά μας, και εκεί που φαίνεται το βέλος είναι ακριβώς και αυτό που μας απασχολεί τώρα, δηλαδή η πνευμονική ίνωση. Το group 4 είναι χρονιανθροβολική νόσος και το 5 είναι ένα σκουβάς από διάφορες νόσους, στις οποίες περιλαμβάνονται και νόσες των πνευμόνων. Θέλω να πω ότι φάρμακα για την ώρα έχουν εγκριθεί κατόπιν μελετών μόνο για το group 1, το βλέπετε με ένα κόκκινο τετράγωνο να περιβάλλεται, ενώ για το group 4 δίνονται φάρμακα off-label διεθνώς, αναμένεται όμως να εγκριθεί φάρμακο μέσα στους επόμενους μήνες για την ανεγχείρητη νόσο. Εν ολίγης εμέσως λέγω ότι δεν υπάρχει κανένα εγκεκριμένο φάρμακο, ούτε καμία απόδειξη βασισμένη σε διπλές τυφλές μελέτες, που εκεί θα πρέπει να βασιστούν, ότι σε νόσους των πνευμόνων και στην ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, την πνευμονική υπέρταση που συνδέεται με την ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, έχει ένδειξη το να δοθεί κάποιο φάρμακο. Όπως θα δείτε πιο κάτω, έχουν γίνει μελέτες και έχουν αποτύχει για την ώρα. Πόσο συχνή είναι αυτή η νόσος? Αν δείτε τις διάφορες δημοσιεύσεις, φαίνεται να υπάρχει μια συχνότητα η οποία ξεκινάει από πάρα πολύ χαμηλά, κάτω από 10%, και μπορεί σε άλλα άρθρα να αναφέρεται έως και πάνω από 80%. Το συγκεκριμένο που το έβαλα έτσι ενδεικτικά είναι από την Ιταλία, είναι σχετικά πρόσφατο, ένα χρόνο πριν, μιλάει για ένα 40% περίπου ύπαρξη νόσου. Βλέπετε όμως ότι δεν νομίζω ότι αυτό φαίνεται. Όπως βλέπετε, υπάρχει σε ένα κύκλο η λέξη υπερηχογράφημα, έτσι, δηλαδή μια ουσιώδης, ένα ουσιώδες πρόβλημα το οποίο υπάρχει συνήθως στις μελέτες οι οποίες έχουν γίνει σε αυτό το τομέα, είναι ότι βασίζονται σε υπερηχογραφία, ενώ όπως ξέρουμε και θα πούμε και πιο κάτω, μόνο ο δεξιός καρδιακός καθητηριασμός μπορεί να δώσει πραγματικές τιμές και να δώσει τα πραγματικά νούμερα του πόσο συχνή είναι αυτή η νόσος. Εν τούτης, η μελέτη η οποία σας δείχνω τώρα έδειξε ότι είναι αρκετά συχνό το αίτιο, ότι συνοδεύεται με μεγαλύτερη θνητότητα των ασθενών, και λένε οι συγκεκριμένοι συγγραφείς ότι θα πρέπει να ψάχνετε να βρεθεί ώστε να αντιμετωπιστεί ή δυνατόν καταλήλως. Τώρα, η πραγματικότητα είναι ότι από την ελληνικό χώρο έχουν προκύψει διεθνείς μελέτες οι οποίες έχουν δώσει σημαντικές πληροφορίες. Εδώ βλέπετε μία από αυτές. Επικεφαλής αυτού του γκρουπ είναι ο καθηγητής ο κύριος Μπούρος. Εδώ βλέπετε στοιχεία τα οποία αφορούν
τόσο την συχνότητα της εμφάνισης της νόσου, όσο και το συσχετισμό της ύπαρξης πνευμονικής υπέρτασης με διάφορες φυσιολογικές παραμέτρους. Αυτό που η διαφάνεια δείχνει ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο επαναλαμβάνεται αρκετά συχνά, ότι η συσχέτιση της βαρύτητας της νόσου δεν είναι τόσο συχνή όσον αφορά τις λειτουργικές δοκιμασίες των πνευμόνων. Και αυτό το φαινόμενο έχει διάφορες εξηγήσεις, πιθανώς όμως να έχει και παθοφυσιολογική ερμηνεία όσον αφορά την ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης. Στη συγκεκριμένη διαφάνεια φαίνεται ότι η διαφορά μεταξύ των ασθενών που είχαν και που δεν είχαν πνευμονική υπέρταση, η οποία ορίζεται υπερηχογραφικά. Αυτοί που δεν έχουν κάτω από 36 mm αργύρου συστολική, κατ' εκτίμηση, μιλάμε για υπέρηχο, ενώ αυτοί που έχουν πάνω από 36, πάλι κατ' εκτίμηση γιατί μιλάμε με υπέρηχο. Οι διαφορές ουσιαστικά μεταξύ των δύο ομάδων είναι στο λειτουργικό στάδιο, όπως δίνεται με το νύχα, το λειτουργικό στάδιο κατά νύχα, όπως επίσης και τα σημεία της δεξιάς καρδιακής δυσλειτουργίας. Εδώ βλέπετε στο πίνακα που δίνεται στο πάνω μέρος της διαφάνειας αυτό που σας έλεγα πριν, δηλαδή ότι δεν υπάρχει διαφοροποίηση μεταξύ του γκρουπ που έχει πνευμονική υπέρταση και του γκρουπ που δεν έχει, όσον αφορά τις λειτουργικές δοκιμασίες του πνεύμονα, και στη συγκεκριμένη μελέτη ακόμη και το TLCO, το οποίο σε άλλες μελέτες φαίνεται να υπάρχει διαφορά, ενώ υπάρχουν συσχετίσεις, όπως βλέπετε στις φιγούρες που είναι στο κάτω σημείο της διαφάνειας, μεταξύ της εξάλεπτης δοκιμασίας βάσης και της πίεσης, όπως δίνεται από τον υπέρηχο, όσο δηλαδή μεγαλύτερη τιμή, τόσο μικρότερη δοκιμασία, όπως επίσης και με ένα βιοχημικό δείκτη που είναι προκειμένο το νατριουρητικό πεκτίδιο. Πάλι από ένα review το που έχει προκύψει από την Ελλάδα, βλέπετε εδώ διάφορες παραμέτρους οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν τον ερευνητή, τον κλινικό γιατρό, στο πόσο πιθανό είναι να υπάρχει πνευμονική υπέρταση σε έναν ασθενή με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, το ιστορικό προφανώς, η φυσική εξέταση η οποία ακροαστικώς θα δώσει στοιχεία από τους ήχους τους καρδιακούς, η ακτινογραφία θώρακος που θα δείξει το μεγάλωμα των συγκεκριμένων καρδιακιακών σκιών, η αξονική τομογραφία της πνευμονικής αρτηρίας, η οποία θα δείξει μεγάλωμα της διαμέτρου της πνευμονικής αρτηρίας, βλέπετε εδώ και μπορείτε αργότερα να δείτε, το ηλεκτροκαρδιογράφημα, τα PFTs, που όπως λέγαμε μόνο το DLCO είναι αυτό που συνήθως είναι χαμηλότερο σε σχέση με τους άλλους δείκτες, τα αέρια αίματος και ούτω καθεξής. Η εξάλειπτη δοκιμασία βάτησης, όπως είπε η κυρία Μάναλη, αναλυτικότατα φαίνεται ότι είναι πεσμένη. Ο δεξίος καθετηριασμός θα πιστοποιήσει την ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης. Το 25 είναι το μαγικό νούμερο, όπως είπαμε και πριν. Αν δούμε βιοχημικά, θα δούμε ότι τα νατριουρητικά πεπτίδια είναι ψηλά σε σχέση με αυτό που θα έπρεπε, άρα δηλαδή υπάρχει στρέν της καρδιάς. Και τέλος, εάν κάνει κανείς νοσολογικούς δείκτες, θα αποκλείσει την ύπαρξη νοσημάτων οι οποίοι συνοδεύονται με διάμεση νόσο του πνεύμονος. Τα είπε πάρα πολύ αναλυτικά ο κύριος Παπύρης και έτσι θα οδηγηθεί πάλι στη διάγνωση. Ποια είναι η παθοφυσιολογία? Εδώ βλέπετε την παθοφυσιολογία της πνευμονικής αρτηριακής υπέρτασης. Εδώ βλέπετε την παθοφυσιολογία της πνευμονικής αρτηριακής υπέρτασης. Αυτή είναι η φυσιολογική κατάσταση. Όσο η νόσος προχωρεί, γίνεται αναδόμηση των αγκίων. Η καρδιά προσπαθεί να αντεπεξέλθει με υπερτροφία της δεξιάς κοιλίας. Όσο η κατάσταση όμως προχωράει, σε περίπτωση που δεν υπάρξει θεραπεία, τότε έχουμε ολόκληρα αγκία που βγαίνουν από την κυκλοφορία. Οι αντιστάσεις ανεβαίνουν πάρα πολύ ψηλά. Εάν δεν υπάρχει θεραπευτική αντιμετώπιση σε μια τέτοια κατάσταση, η υπερτροφική δεξιά καρδιοπάθεια γίνεται διατατική και ο θάνατος είναι αντερπόρτας, όπως λένε. Βέβαια, η φυσική πορεία αυτής της νόσου έχει διαφοροποιηθεί με τα φάρμακα που στη διάθεσή μας τα τελευταία 20 περίπου χρόνια. Τώρα, τι γίνεται όμως στην ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση και την πνευμονική υπέρταση που τη συνοδεύει? Αυτό το άρθρο προέρχεται από ένα από τα 2-3 μεγαλύτερα παθολογανατομικά κέντρα διεθνώς που ασχολούνται με την πνευμονική αρτηριακή υπέρταση, και αυτό που λέει είναι ότι, θα σας το πω έτσι απλά, θα έλεγε κανείς ότι τελικώς η καταστροφή του παρεχήματος είναι αυτή η οποία οδηγεί σε στραγγαλισμό των αγκίων και οδηγεί στην ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης. Εν τούτης, υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία δεν συμφωνούν με αυτό. Ένα από αυτό είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι φαίνεται ότι μεταξύ ασθενών που έχουν πνευμονική υπέρταση στα πλαίσια της νόσου και αυτών που δεν έχουν, δεν υπάρχει διαφορά στο λειτουργικό έλεγχο. Άρα,
όσο αδρά και να είναι μια μέθοδος, δεν πάβει να σημαίνει ότι η καταστροφή του παραχήματος δεν φαίνεται να συσχετίζεται πάρα πολύ. Αυτό έβαλε λοιπόν με την ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης και το μέγεθός της. Έβαλε λοιπόν την υποψία ότι πιθανώς υπάρχουν και άλλες παθογενετικές ιδιαιτερότητες οι οποίες να οδηγούν στην ύπαρξη της νόσου. Εδώ βλέπετε από το ίδιο άρθρο τομές παθολογανατομικές από ένα ασθενή ο οποίος είχε ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση και πνευμονική υπέρταση 56 μέση με δεξιό καθετηριασμό. Αυτό που θα ήθελα να εστιάσετε είναι στο κάτω, στο C, εκεί που έχω βάλει το βελάκι, στο οποίο φαίνεται ότι υπάρχει η αναδόμηση των πνευμονικών αρτηριών και ειδικά του έξω χιτώνα, ο οποίος φαίνεται να συσχετίζεται και να έρχεται σε επικοινωνία με το υλικό, το ινωτικό που βλέπουμε σε αυτή την νόσο. Επίσης, φαίνεται σε άλλες τομές να υπάρχει μια νεοαγγείωση η οποία γίνεται μέσα στο ινωτικό υλικό, που σημαίνει ότι υπάρχει διεργασία που άμεσα χτυπά τα αγγεία και ότι αυτό συνεπάγεται. Συγγνώμη, τι έκανα. Κάτι έκανα. Ευχαριστώ. Τώρα, στην συζήτηση των ερευνητών αυτών λέγονται πράγματα τα οποία έχω ήδη πει, ότι στο επάνω κομμάτι της διαφάνειας, ότι ακριβώς αυτό, ότι ενώ η διαφοροποίηση στο λειτουργικό, στην πνευμονική υπέρταση, δηλαδή ασθενείς οι οποίοι έχουν υψηλότερη θνητότητα σε σχέση με αυτούς που δεν έχουν, δεν φαίνεται αυτό να συνοδεύεται από αντίστοιχες διαφοροποίησεις όσον αφορά το λειτουργικό έλεγχο. Άρα προφανώς κάτι περισσότερο συμβαίνει στην προκειμένη περίπτωση. Συνεχίζει το άρθρο λέγοντας αυτό που ήδη είπαμε, ότι πιθανότατα να υπάρχουν συσχετίσεις οι οποίες να έχουν να κάνουν με το ινωτικό προσές και την αναδόμηση που γίνεται στα αγγεία, ενώ τέλος φαίνεται ότι υπάρχει και πάσχον ενδοθήλιο σε αυτούς τους ασθενείς. Όλα αυτά θα μπορούσαν να οδηγήσουν στην ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης. Και επειδή μιλάμε για πάσχον ενδοθήλιο, φτάνουμε πάλι στις τρεις οδούς, οι οποίοι φαίνονται ότι κυρίως πάσχουν στην πνευμονική αρτηριακή υπέρταση. Και ποιες είναι αυτές οι τρεις μεταβολικές οδοί? Τις βλέπετε εδώ. Είναι η οδός της ενδοθυλίνης, η οποία είναι αριστερά. Είναι η οδός του μονοξυδίου του αζότου και η οδός της προστακυκλίνης. Η οδός της ενδοθυλίνης φαίνεται να είναι ένα μονοπάτι το οποίο λογικά συμμετέχει σε όλη αυτή τη διεργασία. Και γιατί λογικά συμμετέχει? Διότι όπως θα δείτε δεν είναι μόνο ένα ισχυρός αγιοσυσπαστικός παράγων, είναι και προφλεγμονώδης ουσία και μια ουσία η οποία προάγει την υπερπλασία και την υπερτροφία, μυτωτικός παράγων. Δηλαδή είναι μια ουσία η οποία μπαίνει βαθιά μέσα στην παθογένεια της ίνωσης. Ήταν λοιπόν φυσικό να μελετηθεί το μονοπάτι της ενδοθυλίνης με τους αναστολείς οι οποίοι έχουμε στη διάθεσή μας στα πλαίσια αυτής της νόσου. Και αυτή είναι η πρώτη διπλή τυφλή δοχειοποιημένη μελέτη η οποία έγινε και η οποία περιλαμβάνει τη χορήγηση του αναστολέως Μποζεντάνης. Προφανώς πριν από την διπλή τυφλή τυχιοποιημένη έχουν γίνει πολλές μελέτες τόσο σε πειραματόζωα όσο και μονοκεντρικές, τις οποίες δεν τις λέω για λόγους μη ύπαρξης πολλού χρόνου. Αυτό που πρέπει να πούμε από αυτό είναι ότι το πρωτογενές endpoint στην συγκεκριμένη μελέτη ήταν η εξάλληπτη δοκιμασία βάδισης, όπως είπε προηγουμένως και η κυρία Μάναλη. Επίσης υπάρχουν και διάφορα δευτερογενή σημεία τα οποία έπρεπε να πιάσει η μελέτη. Εδώ βλέπετε τα χαρακτηριστικά των ασθενών που μπήκανε. Έτσι, 71 πήρανε Μποζεντάνη, 83 πήρανε πλασίμπο, δεν υπάρχουν διαφορές, δεν θα επιμείνω στη διαφάνεια. Αυτό πάντως που θέλω να πω είναι ότι τελικώς δεν πιάστηκαν τα κριτήρια. Δηλαδή αυτό το οποίο έγινε είναι ότι όσον αφορά την εξάλληπτη δοκιμασία βάδισης, βλέπετε τι έγινε στο πάνω κομμάτι της διαφάνειας. Δεν υπάρχουν διαφοροποιήσεις μεταξύ του group που έλαβε πλασίμπο και του group το οποίο πήρε την Μποζεντάνη. Όσον αφορά τα δευτερογενή στοιχεία, όπως ήταν ο χρόνος μέχρι την επιδείνωση, και αυτό εδίδεται και από τα pulmonary function test, τα score δηλαδή αυτά, φαίνεται να υπήρχε μια τάση βελτίωσης, δηλαδή η διαφορά στα scores που εδίνονται από τα pulmonary function test φαινόταν να ευωδώνονται καλύτερα στο group που είχε πάρει την Μποζεντάνη. Εντούτοις δεν έφτασε σε στατιστική σημαντικότητα. Άμα δείτε
το οποίο είναι 0,07. Εντάξει. Άρα η μελέτη εκκρίθη αρνητική και αυτό το οποίο ήταν το πιο εντυπωσιακό ήταν ότι είδαν οι ερευνητές ότι το ποσοστό στο ένα υπογκρουπ ασθενών οι οποίοι είχαν υποστεί χειρουργική βιοψία πνεύμονος και είχε γίνει επί τη βάση αυτής της βιοψίας η επιβεβαίωση και η διάγνωση ότι αυτοί συμπεριφερόνταν διαφορετικά και φαινόταν σαν να επωφελούνται από τη χορήγηση μποζετάνης. Οπότε το ερώτημα ήταν και τι ιδιαίτερο είχαν αυτοί οι οποίοι είχαν υποστεί χειρουργική βιοψία. Η λογική λέει ότι βιοψίες χειρουργικές υφίστανται άνθρωποι οι οποίοι είναι σε πιο αρχικά στάδια της νόσου, αλλά δεν είναι τόσο προχωρημένη νόσος ώστε να επιτρέπεται να γίνει βιοψία. Οπότε με αυτή τη λογική εστράφησαν οι ερευνητές και μελετήσανε αυτό ακριβώς το group, δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι ήταν σε μια προημότερη φάση. Και αυτή τη φορά το primary endpoint δεν ήταν πλέον η εξάλληπτη δοκιμασία βάδισης, αλλά ήταν το πόσος χρόνος θα πέρναγε στους ασθενείς που χορηγήθηκε το φάρμακο από την επιδείνωση της νόσου ή αν αλλάσει η θνητότητα. Δυστυχώς φαίνεται, για να μην σας κουράσω, ότι ούτε σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή αυτό το υπογκρουπ των ανθρώπων οι οποίοι ήταν σε πιο πρώιμη φάση της νόσου, δεν φάνηκε να υπάρχει διαφοροποίηση μεταξύ της μποζετάνης και του πλασίμπο, άρα η έννοια χορήγηση μποζέταν σε ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση έχει εγκαταλειφθεί. Δεν φαίνεται ότι βοηθάει και το κρατάμε στο μυαλό μας. Τώρα, εγκαταλείφθηκε η ιδέα ότι μπορεί να ωφελούν οι αναστολές της ενδοθυλίνης. Πιθανώς όχι. Από εδώ βλέπετε ένα σκεύασμα το οποίο λέγεται Μασίτενταν, το οποίο έχει πάρει έγκριση ή παίρνει έγκριση από το FDA ως ο νούπο, θα είναι στην αγορά και την ελληνική, εκτός αν υπάρξουν προβλήματα οικονομικά σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα. Αυτό το φάρμακο δοκιμάστηκε, όπως βλέπετε εδώ, είναι abstract, το οποίο παρουσιάστηκε πριν από 2 χρόνια σε πειραματόζα στα οποία έγινε με μπλεομικίνη ίνωση και φαίνεται ότι δουλεύει και ότι δουλεύει καλύτερα από ό,τι δουλεύει το μποζένταν. Αλλά αν αυτό σημαίνει κάτι και για τη ιδιοπαθή πνευμονική ίνωση, πρέπει να το δούμε σε κλινικές μελέτες. 30 δευτερόλεπτα να ευλογήσω λίγο τα γένια μας. Στο εργαστήριο της Πλουτάρχου έχουμε δουλέψει και εμείς σε μοντέλα στα οποία έχουμε κάνει ίνωση σε ζώα με μπλεομικίνη και στο οποίο χορηγήσαμε Σιτάξταν. Το Σιτάξταν, όπως ξέρετε, είναι το λεγόμενο θηλύν, το οποίο έχει αποσυρθεί από την αγορά. Οπότε, αν κάποιος πει, μα τι κάνετε κύριε παιδιά, αυτό που πρέπει να πω είναι ότι είχαμε ζητήσει να κάνουμε αυτή τη μελέτη πριν αποσυρθεί το φάρμακο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή τα αποτελέσματα είναι θετικά, το κρατάμε στο μυαλό μας ότι η ισχυρή αναστολή των υποδοχέων Α φαίνεται ότι βοηθάει. Έτσι. Το φάρμακο δεν υπάρχει πια στην αγορά. Όπως η προηγούμενη διαφάνεια έλεγε, χρησιμοποίησαμε ποντίκια στα οποία δώσαμε μπλεομικίνη και 21 μέρες μετά, που είναι το full-blown φαινόμενο της ίνωσης, είδαμε διάφορους δείκτες μηχανικούς, ιστολογικούς και κοιτάξαμε και τους αρρωγούς αναλύοντας τον BALF. Φαίνεται λοιπόν όσον αφορά τα μηχανικά ότι υπάρχει αύξηση της ελαστάνης και μείωση της εμβεδότητας σε αυτούς που παίρνουν μπλεομικίνη, στα ζώα, η οποία γίνεται από ό,τι βλέπετε εδώ από τη Σιταξτάνιν προστατεύονται. Όσον αφορά τον BALF έχουμε πλειοκύτωση στα ζώα τα οποία πήραν μπλεομικίνη, το οποίο φαινόμενο το σταματάει η Σιταξτάνιν, είναι η μπάρα ακριβώς στα δεξιά. Όσον αφορά επίσης το leakage, δηλαδή τις πρωτεΐνες στο BALF, αύξηση με την μπλεομικίνη, τη Σιταξτάνιν προστατεύει και αυτό. Και τέλος, αυτό που ενδιαφέρει κυρίως όσον αφορά την παθολογανατομία, υπάρχει αναπόθεση κολαγόνου στα ζώα που πήραν μπλεομικίνη, η οποία φαίνεται να αναστέλλεται σχεδόν εξ ολοκλήρου με τη χορήγηση Σιταξτάνης. Να πω όμως ότι η Σιταξτάνη χορηγείται πριν από την έναρξη της μπλεομικίνης, έτσι. Δηλαδή δεν είναι σαν φάρμακο, αλλά είναι σαν prevention. Ενώ το ίδιο γίνεται και με το παθολογανατομικό σκορ. Αλλά είναι πολύ πιθανό τελικώς η αναστολή της ενδοθυλίνης να μην είναι τελειωμένη υπόθεση. Το μποζένταν ίσως να είναι, αλλά υπάρχουν άλλα που έρχονται. Έτσι, όπως το Μασίτενταν. Να πάω στην επόμενη τώρα οδό και αυτή που βλέπετε στη μέση είναι το μονοξίδιο του αζότου, το οποίο, όπως ξέρετε, και αυτό έχει αντιυπερπλαστικές, αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και αγιοδιασταλτικές προφανώς, δρά μέσω της διαλυτής γουανιλικής κυκλάσης, κυκλικό GMP, η φωσφοδιαστερές 5 το βγάζει από το μικροπεριβάλλον, το κατασπά, αναστολή στις φωσφοδιαστεράσεις 5 το κρατάνε στην περιφέρεια. Η σιλντεναφίλη είναι ένα φάρμακο το οποίο σε πολλές μελέτες μονοκεντρικές είχε αποδειχθεί ότι δρά. Οδήγησε αυτό το φαινόμενο στη διπλή τυφλή μελέτη. Έχει πει κάποια λόγια ήδη η κυρία Μάναλη.
Η εξάλειπτη δοκιμασία βάδισης ήταν ο πρωταρχικός στόχος ο οποίος έπρεπε να πιαστεί και υπήρχαν και διάφοροι δευτερογενείς στόχοι. Να πω ευθύς εξ αρχής ότι ο πρωτογενής στόχος δεν πιάστηκε. Πιαστήκαν όμως αρκετοί από τους δευτερογενείς στόχους, όπως είναι η οξυγόνωση, αλλαγές σε λειτουργικές δοκιμασίες και άλλα. Το αποτέλεσμα βέβαια ήταν ότι δεν μπορούσε να εγκριθεί σιλτανεφίλη για αυτή την νόσο. Πλην όμως καταλήγαν οι ερευνητές ότι φαίνεται να υπάρχει κάτι το υποσχόμενο και να ξαναδοκιμάσουμε. Κάτι το οποίο έχει ενδιαφέρον είναι ότι στην ίδια οδό του εννόου κυκλικού GMP υπάρχει ένα νέο φάρμακο το οποίο αυτή τη στιγμή επίσης είναι σε στάδιο έγκρισης για την πνευμονική αρτηριακή υπέρταση και τροχιαία θρεοβολική νόσο, ένας διεγέρτης της γουανελικής κυκλάσης, ο οποίος λέγεται Riociguat και για το οποίο φάρμακο πριν από λίγο χρόνο έγινε μια πρώτη μελέτη, η οποία, μικρή προφανώς, η οποία στόχευσε στην ασφάλεια του φαρμάκου και το πόσο μπορεί να δοθεί σε ασθενείς χωρίς προβλήματα. Εδώ μελετήθηκαν βέβαια και κάποιες παράμετροι. Είναι μονοκεντρική μελέτη, δεν υπάρχει προφανώς control group. Εδώ απλώς να σας πω ότι εξετάστηκαν ασθενείς οι οποίοι είχαν διάμεση νόσο διαφόρων αιτιολογιών, οι πιο πολλοί όμως από αυτούς, 13 βέβαια και μόνο, 59% από το σύνολο της ομάδας, ήταν η ιδιοπαθής πνευμονική νόση. Να πω ότι γρήγορα, γιατί να μην φάω περισσότερο χρόνο, ότι όσον αφορά τις αιμοδυναμικές παραμέτρους φαίνεται ότι υπήρχε μια αύξηση της παροχής και μια μείωση των αντιστάσεων, ενώ η πνευμονική πίεση, η μέση πνευμονική πίεση δεν φαίνεται να αλλάζει. Δεν ξέρω πόσο εύκολα μπορείτε να το δείτε, αλλά οι ρόμβοι αντιστοιχούν στους ασθενείς με την ιδιοπαθή πνευμονική νόση. Φαίνεται ότι πιο πολλοί ακολουθούν το προφίλ που σας είπα. Δηλαδή, αυξάνεται η παροχή, μειώνονται οι αντιστάσεις. Οι αριθμοί όμως δεν επιτρέπουν να γίνουν στατιστικές τα υπογroups, έτσι, γιατί δεν είναι πάρα πολύ μεγάλα. Και εδώ βλέπετε ακριβώς το πώς το 6-minute walk test εξελίσσεται. Υπάρχει μια αύξηση, αλλά αν κάτσει και δει την ιδιοπαθή πνευμονική νόση, δεν μπορεί να μιλάει για στατιστικότητα έτσι, με τόσα μικρά νούμερα. Και λέω και πάλι ότι αν μπορείτε να το δείτε, είναι οι ρόμβοι, η γραμμή με τους ρόμβους είναι αυτή η οποία αντιστοιχίζουν 13 ασθενείς με ιδιοπαθή πνευμονική νόση. Το τελευταίο μου slide να σας αφήσω θυμίζοντας σε όλους ότι ο υπέρηχος δεν είναι η καταλληλότερη μέθοδος. Για να έχουμε τεκμηριωμένα ύπαρξη πνευμονικής υπέρτασης είτε στην πνευμονική αρτηριακή υπέρταση είτε και εδώ στην ιδιοπαθή πνευμονική νόση χρειαζόμαστε δεξιούς καρδιακούς κατευθυντριασμούς. Τι δείχνει το slide από τη Reveal των Ηνωμένων Πολιτειών, ένα μεγάλος αριθμός ότι ναι, μεν υπάρχει μια συσχέτιση μεταξύ των υπερηχογραφικών δεδομένων, βλέπετε ότι η γραμμή πάει προς τα πάνω, και των αιμοδυναμικών πραγματικών δεδομένων, πλην υπάρχει μια απόκλιση, μόνο αυτά που βλέπετε με μαύρο ήταν μέσα σε ένα εύρος 10 mm υδραργύρων, αλλιώς όλα τα άλλα, τα μπλε και τα κόκκινα, είναι πάνω από αυτό, είτε πάνω είτε κάτω. Άρα ο υπέρηχος δεν μπορεί να είναι αυτή η μέθοδος η οποία θα μας πει αν οι ασθενείς σας έχουν πνευμονική υπέρταση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Ορφανό και για την ωραία ομιλία και για τον χρόνο που κράτησε.